Όποιος έβαλε φωτιά στην ελληνική σημαία στην πλατεία Συντάγματος είναι άνω στις τύχες του. Αυτή η εμπειρία των καταλήψεων ήταν πραγματικά ένας από τους λόγους που με έκανε να έρθω στην Αγγλία. Πιστεύω ότι η Ελλάδα τα διώχνει τα παιδιά της. Δεν τα διώχνει τόσο όμως από άποψη εκπαίδευσης, αλλά τα διώχνει και γιατί θα τους δίνουν και προοπτικές. Η προοπτική της άμεσης επαγγελματικής αποκατάστασης στην Αγγλία με έκανε να μείνω εδώ πέρα και να δοκιμάσω την τύχη μου. Μετά τις σπουδές στην Ελλάδα, δεν καταλαβαίνεις τι σπούδασες και δεν καταλαβαίνεις τι πρέπει πάνω να εργαστείς. Οι Έλληνες φοιτητές που έρχονται εδώ να σπουδάσουν μένουν να βρίσκουν δουλειές γιατί δεν υπάρχουν ευκαιρίες στην Ελλάδα και δεν μπορούν να επανενταχθούν στο ελληνικό σύστημα. Θεωρώ την Αγγλία κάτι σαν ενδιάμεσο στάδιο μεταξύ της Ελλάδας και ενός στόχου που δεν έχω βρει ακόμα. Δεν είναι χάλια το εκπαιδευτικό σύστημα στην Ελλάδα, θέλει φροντίδα.